Ο στρατηγός Γεώργιος Καραϊσκάκης κατέχει σίγουρα μια ξεχωριστή θέση στην ιστορία του 1821. Ο άπειρος και άπραγος νεαρός που ασκήθηκε στην πολεμική τέχνη στον Ταϊφά του Κατσαντώνη, μετεξελίχθηκε σε έναν από τους ικανότερους στρατιωτικούς αρχηγούς του αγώνα. Εντυπωσίασε και έμεινε γνωστός για τις πολεμικές δεξιότητές του, τη δραστηριότητα και διορατικότητα, την ετυμολογία, τους αστεισμούς, αλλά και την βομολογία του. Απόκτησε φανατικούς φίλους, αλλά και θανάσιμους εχθρούς. Και τελικά με τη συνολική ζωή, πορεία και δράση του, καταδεικνύει τη μάχη του ανθρώπου, κάθε ανθρώπου και του ιδίου, ειδικά, να υπερνικά το κακό και να επιδιώκει το αγαθό. Από δαίμονας που τον έκρυβε μέσα του, να γίνει άγγελος που επίσης ενυπήρχε εντός του. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης υπήρξε μια έντονη προσωπικότητα, ένας πρωταγωνιστής των εξελίξεων της εποχής του. Μιας εποχής ταραγμένης, όπου ο πόλεμος και η μάχη ήταν καθημερινή πραγματικότητα. Υπήρξε ένας άνθρωπος με ηγετική και στρατιωτική δυνότητα, η οποία δεν αμφισβητήθηκε από κανέναν, ούτε καν από τους εχθρούς του. Το προσωνύμιό του άλλωστε, ως λιοντάρι της Ρούμελης, αποδεικνύει ψυχικό σθένος, μαχητικότητα και ιδιαίτερα κυριαρχία. Ένας άριστος γνώστης της τέχνης του πολέμου, την οποία ελάχιστα διδάχθηκε συντεταγμένα. Μια ανατρεπτική για την εποχή του προσωπικότητα, η οποία έμεινε στην ιστορία για τον παρορμητισμό, το υγιές θράσος και την αυθόρμητη λαϊκή έκφραση, η οποία ως τις μέρες μας έχει μείνει παρομοιώδης. Ωστόσο, σε μια ταραγμένη εποχή, οι έθραυστες ισορροπίες που επικρατούσαν εύκολα μπορούσαν να ανατρέψουν τα συμπεράσματα, να μεταβάλουν αξίες και να προκαλέσουν τριβές. Και σε αυτό το σκηνικό, ο Γεώργιος Καραϊσκάκης υπήρξε ένας εκ των πρωταγωνιστών. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης ανήκε στην προεπαναστατική κοινωνία και γενιά, η οποία επιβίωσε μετακινούμενη από το στάτους του αρματολού σε εκείνο του κλέφτη και αντίστροφα, ανάλογα με τις συγκυρίες και τις δυσκολίες καταποίησης του Οθωμανικού ζυγού απέναντι στους υπόδουλους πληθυσμούς. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης γεννήθηκε στις 23 Ιανουαρίου του 1780 ή 1782 στο Μαυρομάτι Καρδίτσας. Για τα παιδικά του χρόνια ελάχιστα είναι γνωστά και περιβάλλονται με την αχλή του μύθου. Το 1798 συμμετέχει με το στρατό του Αλή Πασά των Ιωαννίνων στην εκστρατεία κατά του Πασά του Βυδινίου Οσμάν Πεσβάνογλου. Από το 1803 έως το 1810 εντάσσεται στα σώματα κλεφτών του Κατσαντώνη και εξελίσσεται σε πρωτοπαλίκαρο του θρυλικού πρωτοκλέφτη. Θεωρείται ότι είναι ένας από αυτούς που σκότωσαν το 1806 σε μάχη το Δερβέναγα των Αγράφων Βελή Γκέκα. Το 1807, ακολουθώντας τον Κατσαντώνη, λαμβάνει μέρος στις ενέργειες για την άμυνα της Λευκάδας κατά των επαναστατικών σχεδίων του Αλή Πασά. Τον Οκτώβριο του 1809 εντάχθηκε στα ελληνικά τάγματα που είχαν συστήσει οι Άγγλοι με σκοπό να εκτοπίσουν τους Γάλλους από τα Ετάνησα. Το 1812 επιστρέφει στην Ήπειρο και μετά την οριστική διάλυση των ομάδων των κλεφτών που ακολούθησαν, τους αδερφούς Κατσαντώνη, εντάχθηκε στα στρατιωτικά σώματα του Αλή Πασά. Παντρεύεται το 1812 στα Γιάννενα την καταγόμενη από το χωριό Πατιόπουλο του Βάλτου, Γκόλφο Ψαρογιανοπούλου, με την οποία απέκτησε 2 κόρες, την Πινελόπη και την Ελένη, και ένα γιο το Σπύρο. Το 1820, όταν ο Αλή Πασάς κηρύχθηκε από την πύλη αποστάτης, ο Καραϊσκάκης στην αρχή πολέμησε στο πλευρό του Αλή Πασά κατά την πολιορκία των Ιωαννίνων από τα στρατεύματα του Σουλτάνου. Φυγάδευσε την οικογένειά του στο νησί Κάλαμος και μετά προσχώρησε μαζί με τον Οδυσσέα Ανδρούτσο και άλλους Έλληνες οπλαρχηγούς στα στρατεύματα του Σουλτάνου. Στις 30 Ιανουαρίου του 1821 συμμετέχει μαζί με άλλους οπλαρχηγούς σε σύσκεψη στο σπίτι του Λευκάδιου φιλικού Ιωάννη Ζαμπέλιου για την προετοιμασία της επανάστασης που οργάνωσαν οι φιλικοί της Λευκάδας. Στις 8 Ιουνίου του 1821 τραυματίζεται στους γλουτούς και στα γενετικά όργανα όταν στο τέλος μιας μάχης στο κομπότι της Άρτας
προκειμένου να χλεβάσει τους Τούρκους, γύρισε και τους αποκάλυψε τα οπίστια του. Η στιγμή που ο απρόβλεπτος αγωνιστής γύρισε και έδειξε τα γυμνά οπίστια του στους εχθρούς, καταγράφηκε από πολλούς αγωνιστές σε κείμενά τους και απαθανατίστηκε σε ένα πίνακα των ζωγράφου Μακρυγιάννη. Τον Φεβρουάριο του 1822, σε συνέλευση οπλαρχηγών και προεστών των επαρχιών της Δυτικής Ελλάδας στο Βραχώρι, Αγρίνιο, έλαβε από την ελληνική διοίκηση το βαθμό του χιλίαρχου. Παράλληλα διατηρεί τους διάβλους επικοινωνίας και με τις Οθωμανικές αρχές. Στις 15 Ιανουαρίου του 1823 συγκρούεται με ισχυρές Οθωμανικές δυνάμεις που επιχείρησαν να εισέλθουν στα Άγραφα μετά την αναχώρησή τους από την πολιορκία του Μεσολογγίου κατά τη μάχη του Σοβολάκου. Τους προξενεί σημαντικές απώλειες και τους αναγκάζει να αποσυρθούν από τη Ρούμελη. Την άνοιξη του 1823 πρώτες αναφορές από τον Κασομούλη για σοβαρή νόσο του Καραϊσκάκη, κατάκητος. Καταφεύγει και νοσηλεύεται σε μοναστήρια των Αγράφων, Μονή της Οξιάς, στη σημερινή Μονή Αγίου Γεωργίου στο Μαυρομάτι Καρδίτσας και στη Μονή της Παναγιάς της Πελεκητής στην Καρίτσα των Αγράφων. Τον Ιούνιο του 1823 το βουλευτικό της κυβέρνησης το απαίνει με το βαθμό του στρατηγού. Στις αρχές Αυγούστου του 1823 εγκαταλείπει οριστικά τα Άγραφα και κατευθύνεται νοτιότερα προς το Σοβολάκο. Λαμβάνει μέρος στη σύσκεψη των οπλαρχηγών της Ρούμελης και των Σουλιωτών υπό τον Μάρκο Μπότσαρη, που αποφάσισαν ευνηδιαστική επίθεση στο στρατόπεδο των Τουρκαλβανών στο κεφαλόβρεσο του Καρπενησίου. Σοβαρά άρρωστος ο ίδιος, δεν συμμετέχει στην επιχείρηση, αλλά παραχωρεί μέρος των ανδρών του στο Μάρκο Μπότσαρη, ενώ ο ίδιος μεταφέρεται από τους άντρες του στο μοναστήρι του Μπροσού για νοσηλεία. Στο μοναστήρι νοσηλεύτηκε περίπου 40 ημέρες. Τον Οκτώβριο του 1823 η κατάσταση της υγείας του δεν μεταβάλλεται και αποφασίζει να μεταβεί στην Κεφαλονιά για να εξεταστεί από διάσημους γιατρούς, οι οποίοι χαρακτήρισαν το νόσημα σοβαρό και ανίατο και το συνέστησαν θεραπεία με φάρμακα, τα οποία έλαβε κατά την παραμονή του στο νησί Κάλαμος, που ήταν η οικογένειά του. Στο ήρεμο περιβάλλον της οικογένειάς του βελτιώνεται πρόσκαιρα η κατάσταση της υγείας του και κατά τα τέλη του 1823 επιστρέφει στη Ρούμελη και εγκαθίσταται στο Μεσολόγγι. Από τον Ιανουάριο έως τον Μάρτιο του 1824 στο Μεσολόγγι προσπαθεί να έρθει σε συνεννόηση με τον Μαυροκορδάτο, προκειμένου να του ανατεθεί το αρματολίκι των Αγράφων. Συνάπτει συμμαχία με την ισχυρή φάρα των Τζαβελαίων Σουλιωτών και κατά τα μέσα Φεβρουαρίου παρουσιάζεται νέα επιδείνωση της νόσου με παραπληγία και αποσύρεται στο Ιτωλικό. Τον Απρίλιο του 1824 καταδικάζεται στη δίκη στο Ιτωλικό για προδοσία. Αναχωρεί προς τα Άγραφα, μεταφερόμενος από τους άντρες του με φορείο, ξυλοκρέβατο, διωκόμενος από Οθωμανικές δυνάμεις. Στην αρχή της πορείας προς τα Άγραφα είχε 80 άντρες. Κατά τέλη Μαΐου όμως τον ακολουθούσαν 1.500 πολεμιστές. Στις 16 Μαΐου του 1824 στη Μολή της Βράχας, κοντά στα φουρνά της Ευρυτανίας, δίνει μάχη εναντίον Οθωμανικών δυνάμεων που τον καταδίωξαν στα Άγραφα. Στη μάχη ο ίδιος νοσηλευόταν στο μοναστήρι, ενώ τους άντρες του οδηγούσε το πρωτοπαλίκαρό του Αντώνης Ζαραλής, ο οποίος έπεσε μαχόμενος. Διασπά τον κλειό των διοκτών του και κατευθύνεται στη Δομνίστα, όπου και εκεί συνέχισε να νοσηλεύεται. Στις 27 Μαΐου του 1824, από τη Δομνίστα στέλνει επιστολή προς τον Μαυροκορδάτο για να τον συγχωρέσει η διοίκηση. Πρόκειται για επίσημη αναγνώριση της νόμιμης κυβέρνησης από τον άρρωστο πλαρχηγό και για μια ειλικρινή προσπάθεια να ξεκόψει οριστικά από την έως τότε δίβουλη στάση του. Στις 25 Ιουνίου του 1824 φτάνει στο Ναύπλιο και εκεί ζητάται συνεργασία και την προστασία του Κολέτη, με τη βοήθεια του οποίου αμνηστεύεται από την κυβέρνηση. Στις 14 Σεπτεμβρίου του 1824 πολεμά Οθωμανικές δυνάμεις και τις νικά στη Βάριανη του Παρνασσού, ενώ ο ίδιος ήταν κατάκητος. Τους άνδρες του κατάκητου αρχηγού οδηγούσε το πρωτοπαλίκαρό του Γιώκας Χορμοβίτης, ο οποίος και έπεσε μαχόμενος. Μετά τη μάχη, οι Οθωμανικές δυνάμεις αποσύρθηκαν από την Ανατολική Στερεά.
Στις 3 Δεκεμβρίου του 1824 αποβιβάζεται στο Αίγυο με τους άντρες του, αυτόκλητος, ακολουθώντας άλλους δρουμελιώτες οπλαρχηγούς που είχαν κληθεί από την κυβέρνηση για να πολεμήσουν τους Μωραΐτες αντικυβερνητικούς, και έτσι αρχίζει να συμμετέχει στον καταστροφικό εμφύλιο πόλεμο. Μετά από εντολή του Κολέτη, πολεμά τις δυνάμεις του πλούσιου προεστή των Καλαβρίτων Ανδρέα Ζαΐμι, μετά από μάχη 4 ημερών, 13 έως 16 Δεκεμβρίου, καταλαμβάνει την Κερπινή και επιδίδεται σε ένα όργιο λαιλασίας των σπιτιών των κατοίκων της πλούσιας Κομόπολης. Στις 7 Απριλίου του 1825 συμμετέχει στη μάχη στο Κρεμμύδι, όπου οι ελληνικές δυνάμεις υπέστησαν καταστροφή. Μετά τη μάχη, μαζί με τους άλλους δρουμελιώτες οπλαρχηγούς, αναχωρεί από το Μοριά. Το καλοκαίρι του 1825 οργανώνει μαζί με τον Κίτσο Τζαβέλα στρατόπεδο στο χωριό Δραγαμέστο για να παρενοχλεί τις δυνάμεις του Κιουταχή που πολιορκούσαν το Μεσολόγγι. Στις 25 έως 26 Ιουλίου πραγματοποιήθηκε κοινή νυχτερινή επίθεση της φρουράς του Μεσολογγίου και των δυνάμεων του Καραϊσκάκη κατά των Τούρκων, με σημαντικές απώλειες των δυνάμεων του Κιουταχή. Στις 7 Αυγούστου δυναμώνει τη δύναμη των πολιορκημένων, στέλνοντας ενίσχυση 1.400 ανδρών, περίπου με επικεφαλής τον Κίτσο Τσαβέλα, Γεωργάκη Βαλτινό και Χρήστο Φωτομάρα. Στις 28 έως 29 Αυγούστου περνά τη νύχτα στο εχθρικό στρατόπεδο, προκαλώντας πανικό και απώλειες στον εχθρό. Το Σεπτέμβριο του 1825 και συγκεκριμένα κατά τα μέσα του μηνός καταστρέφει μεγάλη εφοδιοποπή του εχθρού που προοριζόταν για το στρατόπεδο του Κιουταχή. Ενισχύει τη φρουρά του Μεσολογγίου, στέλνοντας 300 άνδρες με επικεφαλής τους οπλαρχηγούς Χριστόδουλο Χατζηπέτρο, Γιαννάκη Στράτο και Κώστα Τσιαδήμα, ενώ κατά τα τέλη του μηνός στις 28 καταστρέφει τη βάση ανεφοδιασμού του Κιουταχή στον Καρβασαρά, στην Αμφιλοχία, στον Αμβρακικό κόλπο. Τον Οκτώβριο του 1825 από τα συνεχή και ισχυρά πλήγματα στον εφοδιασμό των πολιορκητών από τον Καραϊσκάκη πληθαίνουν οι λιποταξίες των Αλβανών. Ο Κιουταχής αναγκάζεται να εγκαταλείψει τις οχυρές θέσεις γύρω από το Μεσολόγγι και φτιάχνει αμυντικές θέσεις πιο μακριά από την πόλη, ενώ προστάζει να φτιάξουν τον τάφο του. Η πολιορκία ουσιαστικά έχει σταματήσει και οι τουρκικές δυνάμεις έχουν αποσυρθεί. Ο Καραϊσκάκης εισέρχεται στο Μεσολόγγι και διαμένει λίγες μέρες, 26 έως 29. Προτείνει στη φρουρά πολεμικό σχέδιο κατά των δυνάμεων του Κιουταχή, το οποίο όμως δεν έγινε δεκτό και στη συνέχεια μεταβαίνει στο νησί Κάλαμος, όπου διέμεινε η σύζυγός του και οι 2 ανήλικες κόρες του. Είναι η τελευταία φορά που βλέπει την οικογένειά του. Το Νοέμβριο του 1825 και συγκεκριμένα αρχές Νοεμβρίου εξοντώνει στο χωριό Λάσπη αξιωματικούς του Κιουταχή. Αλλά την ίδια εποχή η κυβέρνηση του αφαιρεί τη διοίκηση των δυνάμεων της Δυτικής Στερεάς και στη θέση του διορίζει γενικό αρχηγό τον Κώστα Μπότσαρη. Τον Ιανουάριο του 1826 ενισχύει τη φρουρά του Μεσολογγίου με 600 άνδρες από το στρατόπεδο της Δερβέκιστας υπό τους Τούσια Ζέρβα και Θανάση Κουτσονίκα. Το Μάρτιο του 1826 νέα κρίση παραπληγίας τον αναγκάζει να αποσυρθεί από το στρατόπεδο της Δερβέκιστας και να καταφύγει για νοσηλεία στο χωριό Πλάτανος της ορεινής Ναυπακτίας. Η νόσος του Καραϊσκάκη στέρισε στους ηρωικούς υπερασπιστές του Μεσολογγίου από τον μοναδικό πολέμαρχο που έπλητε τους πολιορκητές από τα νότα. Τον Ιούνιο του 1826 φτάνει στο Ναύπλιο, συναντιέται με τον Κολοκοτρώνη και αποφασίζουν να συνεργαστούν για τη σωτηρία της χώρας. Τον Ιούλιο του 1826 διορίζεται στις αρχές του μηνός από την κυβέρνηση Ζαΐμι γενικός αρχηγός των κατά την στερεάν Ελλάδα στρατευμάτων. Συμφιλιώνεται με τον πρώην εχθρό του Ανδρέα Ζαΐμι και δηλώνει ότι μετά από διάβολος θα γίνει άγγελος. Στις 19 του Ιουλίου ξεκινά από τον Ναύπλιο, ακολουθούμενος από 600 πολεμιστές, την ένδοξη εκστρατεία του για την απελευθέρωση της στερεάς Ελλάδας. Τον Αύγουστο του 1826 και συγκεκριμένα στις αρχές του μηνός πληροφορείται το θάνατο της γυναίκας του, μετά τη γέννηση του τρίτου του παιδιού που ήταν αγόρι.
Η γυναίκα του πέθανε λίγες ημέρες μετά το τοκετό, πιθανότατα από επιλόχια λίμωξη. Δεν εγκαταλείπει τη θέση του και γράφει αργότερα στις 19 του μηνός στην κυβέρνηση. «Απέθανε η σύζυγός μου και ήθελον να υπάγω να οικονομήσω τα παιδιά μου, αλλά δεν αφήνω την πατρίδα». Πολεμά τις τουρκικές δυνάμεις που πολιορκούσαν την Ακρόπολη σε 2 συνεχόμενες αμφίροπες μάχες από 6 έως 8 Αυγούστου στο Χαϊδάρι. Ανεπάντεχη τυχαία συνάντηση με τον Κιουταχή στις 9 Αυγούστου στην ναυαρχίδα του Γάλλου ναυάρχου Δεριγνή, που ήταν αγκυροβολημένη στον Πειραιά. Η περήφανη απάντηση στον Κιουταχή που του ζήτησε να προσκυνήσει με αντάλλαγμα να αναλάβει τη διοίκηση ολόκληρης της Ρούμελης. Τον Οκτώβριο του 1826 και συγκεκριμένα στις 12 του μηνός ενισχύει τη φρουρά της Ακροπόλεως με 500 μαχητές υπό την αρχηγία του Κριεζώτη. Από την Ελευσίνα ξεκινά στις 25 Οκτωβρίου για να απελευθερώσει τη Ρούμελη και μετά από διάφορες μάχες κατορθώνει σε διάστημα περίπου 4 μηνών να εκδιώξει τους Τούρκους από τη στερεά Ελλάδα. Όταν επέστρεψε στην Ελευσίνα, οι Τούρκοι είχαν στην κατοχή τους μόνο τα φρούρια του Μεσολογγίου, της Βόνιτσας και της Ναυπάκτου. Στην αρχή της εκστρατείας μεταφερόταν από τους άντρες του σε ξυλοκρέβατο και μόλις ανέκτησε τις σωματικές του δυνάμεις, από το ξυλοκρέβατο σηκώθηκε και έλαβε μέρος στους 28 του μηνός στη μάχη της Δόμβρενας. Το Νοέμβριο του 1826, και αφού ο Καραϊσκάκης νίκησε τους Τούρκους στη Δόμβρενα, στις αρχές Νοεμβρίου 1826 και τους απέκτησε στους πύργους της, επειδή υποπτεύθηκε ευνηδιαστική κατάληψη της Αράχοβας από τον Μουστάμπεϊ της Λιβαδιάς, έστειλε στις 18 Νοεμβρίου τους οπλαρχηγούς Αλέξη Γαρδικιώτη Γρίβα και τον Γεώργιο Μήτρο Βάγια να οχυρωθούν στην πόλη. Ενώ παρήγγειλε στον οπλαρχηγό Γεώργιο Βιοβουνιώτη, που βρισκόταν στους Δελφούς, να σπεύσει για να ενισχυθεί η άμυνα της πόλης. Πράγματι την ίδια μέρα πληροφορήθηκε ο Καραϊσκάκης ότι ο Μουστάμπεϊς με 2.000 Τουρκαλβανούς και 200 Ιππείς περνούσε από την κοιλάδα του Ζεμενού και κατευθυνόταν στην Αράχοβα. Στη νικηφόρα επταήμερη μάχη της Αράχοβας, 18 έως 24 Νοεμβρίου του 1826, που ήταν ιδιαίτερη σκληρή, αναδείχθηκε, κυρίες και κύριοι, η στρατηγική μεγαλοφυΐα του στρατηγού Γεωργίου Καραϊσκάκη, ο οποίος εγκλώβησε τον Μουστάμπεϊ και τον Κεχαγιάμπεϊ, υπασπιστή του Κιουταχή, έξω από την πόλη στους πρόποδες του Παρνασσού και τους νίκησε με τη βοήθεια της πείνας, του φοβερού κρύου και της αδιάκοπης χιονόπτωσης που ενέσκυψε. Στη μάχη της Αράχοβας βρέθηκαν αντιμέτωποι οι πιο έμπειροι αξιωματικοί των Τούρκων και Έλληνες οπλαρχηγοί, που τους ένωσε και τους οδήγησε στον θρίαμβο ο Γεώργιος Καραϊσκάκης, αφού μόνον 200 εχθροί σώθηκαν με πολλά κρυοπαγήματα. Η επιστολή του Ανδρέα Ζαΐμι προς τον Καραϊσκάκη είναι απόδειξη της ιστορικής δικαίωσης του αρχιστράτηγου. Οι πατρίς εις αυτήν την περίσταση εγνώρισεν τι είναι ο Καραϊσκάκης και ότι χωρίς Καραϊσκάκη δεν εκατορθούτο ότι θαυμασίως κατορθώθη έως τη σήμερον 17 Πρώτου του 1827. Στις 7 Δεκεμβρίου του 1826 μεγάλη νίκη του Καραϊσκάκη στο Τουρκοχώρι, σημερινή ονομασία του χωριού Ελάτια Βιωτίας, και καταστροφή μεγάλης εφοδιοπομπής του εχθρού που προοριζόταν για το στρατόπεδο του Κιουταχή στην Αττική. Στα χέρια των Ελλήνων έπεσαν περισσότερα από 1.000 ζώα φορτωμένα με εφόδια. Τον Φεβρουάριο του 1827 τραυματίζεται ελαφρά στο δεξί χέρι σε μάχη στο Δίστομο. Στις μάχες στο Δίστομο, ο Καραϊσκάκης αντιμετώπισε και νίκησε το χειμώνα του 1826 τις πρώτες μονάδες του νέου τουρκικού τακτικού στρατού που είχε οργανώσει ο Σουλτάνος. Μετά τη συντριβή αυτών των τακτικών δυνάμεων, ο Σουλτάνος δεν έστειλε άλλες δυνάμεις τακτικού στρατού στην επαναστατημένη Ελλάδα. Από το Δίστομο ξεκινά με 1.500 αγωνιστές και στις 23 του μηνός φτάνει στην Ελευσίνα. Στις αρχές Μαρτίου οχυρώνεται στο Κερατσίνι. Στα τέλη Μαρτίου, κάτω από τη δική του διοίκηση, έχει δημιουργήσει το πιο αξιόμαχο, το πιο πειθαρχημένο και το πιο πολυάριθμο, περίπου 11.000 άνδρες, στρατιωτικό σώμα της Επανάστασης.
Τον Απρίλιο του 1827, με απόφαση της κυβέρνησης, ο Καραϊσκάκης πάβει να είναι αρχηγός του στρατεύματος και αναλαμβάνουν οι Άγγλοι Κόχραν και Τσόρτς. Αντίστοιχα, τη διοίκηση των δυνάμεων του στόλου και της ξηράς, ενώ ουσιαστικά τη γενική διοίκηση των στρατευμάτων ανέλαβε ο Κόχραν. Ο Καραϊσκάκης, αν και διαφωνεί με τα παράλογα σχέδια του Κόχραν, υπακούει και αγωνίζεται. Στις 22 Απριλίου του 1827 τραυματίζεται σοβαρά σε μάχη με τις τουρκικές δυνάμεις στο Φάληρο και πεθαίνει μετά από 12 ώρες τα ξημερώματα της 23ης Απριλίου, ημέρα της ονομαστικής του εορτής. Στις 24 Απριλίου η κυβέρνηση πραγματοποιεί επιμνημόσυνη τελετή προς τιμήν του και ο Σπυρίδων Τρικούπης εκφωνεί λόγο. Θα προχωρήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, περαιτέρω στην ανάλυση του θέματός μας με γνωστές και άγνωστες πτυχές της ιστορίας. Στις αρχές Απριλίου του 1827 ο Καραϊσκάκης θα πρέπει να ένιωθε απόλυτα επιτυχημένος, γιατί ήδη είχε ολοκληρώσει με το παραπάνω τα όνειρά του για εξουσία και αναγνώριση. Στην αρχή της Επανάστασης ο στόχος του φτωχού και ανέστη οπλαρχηγού, του παλιού κλέφτη και αρματολού, ήταν να αναλάβει την εξουσία στο αρματολίκι των Αγράφων. Στις αρχές Απριλίου του 1827 εξουσίαζε ολόκληρη τη Ρούμελη. Όταν ο Καραϊσκάκης απέκτασε εξουσία, έδειξε όλες τις αρετές του. Οργάνωσε το ισχυρότερο και πιο πειθαρχημένο στρατιωτικό σώμα της Επανάστασης. Εκδίωξε τους Τούρκους από ολόκληρη σχεδόν τη στερεά Ελλάδα. Άρχισε να πιέζει τις δυνάμεις του Κιουταχή που πολιορκούσαν την Ακρόπολη, χτυπώντας την επιμελητία τους. Γενικά έδωσε πνοή ελπίδας σε μια επανάσταση που είχε φτάσει στο χείλος της καταστροφής. Η μεγάλη επιτυχία του ιδιοφυούς πολέμαρχου, φρονώ ότι ήταν η δημιουργία του πιο πειθαρχημένου στρατού της Επανάστασης, επίτευγμα που ουδής άλλος πολέμαρχος του αγώνα κατόρθωσε να πραγματοποιήσει. Αναφέρεται ότι στο στρατόπεδο του Κιουταχή στο Φάληρο ήταν τέτοια η πειθαρχία των αγωνιστών που πολεμούσαν νηστικοί και χωρίς μισθό, ώστε οι βοσκοί που περνούσαν με τα κοπάδια τους ανάμεσα στους πεινασμένους στρατιώτες, χωρίς να φοβούνται τις διαπραγές και τις λαιλασίες. Ο Καραϊσκάκης στην αρχή του αγώνα αμφισβήτησε την κυβερνητική εξουσία, αλλά στην πορεία μεταβλήθηκε, όπως ο ίδιος δήλωσε, από διάβολο σε άγγελο και ουσιαστικά δημιούργησε έναν απόλυτο πειθαρχικό στρατό. 2 εβδομάδες πριν από το θάνατό του, ο Καραϊσκάκης βρέθηκε στον κολοφόνα της δόξας του. Αλλά μια αψυχολόγητη κυβερνητική απόφαση το ανέτρεψε όλα τα σχέδια και τον αναστάτωσε. Από στρατάρχης της Ρούμελης υποβαθμίστηκε σε υφιστάμενο του Κόχραν και όπως ο ίδιος άλλωστε αντίθασος ο πλαρχηγός συνέχισε να υπακούει στην νόμιμη αρχή. Κυθασεύοντας την ψυχολογική του φόρτιση από την άδικη απόφαση της κυβέρνησης, εργάστηκε για να τροποποιήσει τα ανέφικτα επιθετικά σχέδια των ξένων και να τα βελτιώσει όσο αυτό ήταν δυνατό και εφαρμόσιμο από τις ελληνικές δυνάμεις. Η κακή ψυχολογική κατάσταση του αρχηγού μετά την αφαίρεση της αρχηγίας και ξαφνική αλλαγή στη ζωή του ήρωα που συντελέστηκε στις αρχές Απριλίου του 1827 μαζί με όλες τις αναμενόμενες επιπτώσεις που θα είχαν στην ψυχολογία του αδικημένου πολέμαρχου, απέδειξε ταυτόχρονα και τη μεγάλη αφοσίωση του πολεμιστή στην εκπλήρωση του σκοπού του και την πειθαρχία που έδειξε στις αποφάσεις της πολιτικής ηγεσίας. Αν και πικραμένος από την κυβερνητική απόφαση, παρέμεινε στη θέση του ως πιστός στρατιώτης. Ωστόσο προσπάθησε όσο μπορούσε να τροποποιήσει τα πολεμικά σχέδια του αλαζόνα Κόχραν και να τα φέρει στο βαθμό που το επέτρεπαν οι συνθήκες, στις δυνατότητες του εφικτού για τις ελληνικές πολεμικές δυνάμεις. Στις 22 Απριλίου του 1827, ο Καραϊσκάκης, αν και ήταν ασθενής και έλαβε μέρος στη μάχη του Φαλήρου, κατά τη διάρκεια της οποίας τραυματίστηκε θανάσιμα. Οι πηγές μας πληροφορούν την ημέρα εκείνη ο αρχηγός ήταν ασθενής και βρισκόταν στο κρεβάτι με υψηλό πυρετό. Με βεβαιότητα να υποθέσουμε ότι τις ημέρες εκείνες ο Καραϊσκάκης θα είχε προσβληθεί και από το πιο συχνό τότε ενδυμικό λοιμώδης νόσημα, την ελονοσία. Η ελονοσία τότε αναφερόταν από το λαό και από τους γιατρούς με διάφορα άλλα ονόματα, όπως θέρμη, διαλείποντες πυρετοί,
περιοδική πυρετή, ελώδες νόσημα, ελώδες μίασμα. Είναι λογικό να υποθέσουμε ότι ο αρχηγός του στρατού προσβλήθηκε και από την ολονοσία, νόσημα συχνότατο τότε που θα το προκαλούσε τον υψηλό και συνεχή πυρετό. Η νόσηση από την ελονοσία θα έγινε μετά την εγκατάσταση του στρατεύματος του Καραϊσκάκη στην Ελευσίνα. Από το δίστομο, μετά από πορεία 3 ή 4 ημερών, ο Καραϊσκάκης και οι άντρες του έφτασαν στην Ελευσίνα στις 23 ή 24 Φεβρουαρίου του 1827. Ο Λάμπρος Κουτσονίκας αναφέρει την 28η Φεβρουαρίου ως ημέρα άφιξης. Η νόσηση από την ελονοσία θα πρέπει να έγινε κατά το Μάρτιο του 1827. Η Ελευσίνα τότε ήταν ένας από τους πολλούς τόπους της πατρίδας μας που είχε πολλά έλλη. Επίσης, στις ιστορικές πηγές, καθώς και στη σύγχρονη ιστορία του αγώνα, είναι καταγεγραμμένη η πληροφορία ότι την ημέρα που έγινε ο θανατηφόρος τραυματισμός, ο Καραϊσκάκης κοιμόταν στη σκηνή του ως αργά το μεσημέρι. Όλοι οι συγγραφείς αναφέρθηκαν στον ύπνο του αρχηγού, συνδέοντάς τον με την κατάσταση της υγείας του, άρα θα πρέπει να υπάρχει κάποια ιατρική εξήγηση. Γιατί να κοιμάται ο αρχηγός αργά το μεσημέρι? Η λήψη της κινίνης δεν προκαλεί υπνηλία. Επομένως κάποιο άλλο φάρμακο θα προκάλεσε ύπνο στον αρχηγό. Αυτή η συμπεριφορά δεν συνάδει με το χαρακτήρα του ήρωα. Η ψυχολογική κατάσταση του Καραϊσκάκη κατά την παραμονή της μεγάλης επίθεσης που είχε προγραμματιστεί να πραγματοποιηθεί κατά τις νυχτερινές ώρες της 22ης προς την 23η Απριλίου μας δίνει την εξήγηση. Είναι γνωστό ότι στις αρχές Απριλίου η κυβέρνηση είχε αποφασίσει να αναθέσει στη διοίκηση του στρατού και του στόλου σε 2 Άγγλες, τον Τζόρτζ και στον Κόχραν αντίστοιχα. Ασφαλώς αυτή η κυβερνητική απόφαση πλήγωσε τον εγωισμό του Καραϊσκάκη και τον εξόργησε. Ωστόσο ο Καραϊσκάκης έδωσε ο ίδιος το παράδειγμα της πειθαρχίας στις αποφάσεις της κυβέρνησης. Προκειμένου να παραμείνει πιστός στην υπόσχεσή του προς την κυβέρνηση, ο Καραϊσκάκης αναγκάστηκε να αποδεχτεί το γεγονός της υποβάθμισής του. Ασφαλώς θα βρέθηκε σε μια συνεχή ψυχολογική ένταση και ψυχική αγωνία. Οι γιατροί του σταδοπέδου χορήγησαν στον Καραϊσκάκη κινίνο για τον υψηλό πυρετό από την ελονοσία και ηρεμιστικό φάρμακο νάρδο, προκειμένου να κατανευνάσουν την νευρικότητα και την υπερένταση που του προκλήθηκε από τη στεναχώρια του. Ενδιαφέρον από ιατρική πλευρά και από ιατρική άποψη παρουσιάζει και ο τραυματισμός του Καραϊσκάκη τη μοιραία μέρα. Ο Καραϊσκάκης τραυματίστηκε από βολίδα στο κάτω μέρος της χιλιακής χώρας, στο υπογάστριο, ενώ ήταν έφυπος. Ο τραυματισμός του έγινε κατά τις 4 το μεσημέρι, ενώ ο θάνατός του επήλθε 12 ώρες αργότερα κατά τις 4 μετά τα μεσάνυχτα. Ο Καραϊσκάκης πέθανε από περιτονίτιδα που προκλήθηκε από τραυματική ρήξη του λεπτού εντέρου, ίσως και του σωροδόχου κύστεως. Το τραυματισμένο αρχηγό μετέφεραν στη σκηνή του και εκεί τον εξέτασε 1 ή ίσως 2 γιατροί. Ο γιατρός που πρώτος εξέτασε τον τραυματισμένο αρχηγό ήταν ο Γερμανός φιλέλληνος Ερίκο Στράιμπερ, που υπηρετούσε τότε ως επικεφαλής χειρουργός στη μονάδα του τακτικού σώματος που βρισκόταν στο στρατόπεδο του Φαλήρου. Λόγω της σοβαρότητας του τραύματος αποφασίστηκε η μεταφορά του τραυματία στη Γολέτα που ήταν το επιτελείο του Τζόρτζ και υπήρχαν εκεί πολλοί ξένοι γιατροί οι οποίοι ήρθαν στην Ελλάδα ως γιατροί του Κόχραν και υπηρέτησαν σε πλοία του στόλου. Στο πλοίο ο τραυματίας εξετάστηκε και πάλι από γιατρούς προκειμένου να διαπιστωθεί η σοβαρότητα του τραυματισμού. Η πρόγνωση των γιατρών ήταν δυσμενής ότι ο τραυματίας θα κατέληγε. Όλες οι πηγές αναφέρουν ότι η έντονη πόνη στην κοιλιά οφείλονταν στον περιτοναϊκό ερεθισμό που εμφανίζεται σταδιακά λίγες ώρες μετά τον τραυματισμό. Έτσι ερμηνεύεται το γεγονός ότι στις πρώτες ώρες ο τραυματισμένος αρχηγός συνομιλούσε με τους συναγωνιστές του και ήταν σε θέση να συντάξει τη διαθήκη του, ενώ όσο περνούσαν οι ώρες και ο περιτοναϊκός ερεθισμός γινόταν όλο και πιο ισχυρός, η πόνη της κοιλιάς γινόταν αφόρητη. Ο Καραϊσκάκης πέθανε βασανιζόμενος από δρυμύτατους πόνους. Τότε η ιατρική επιστήμη δεν γνώριζε να πραγματοποιεί λαπαροτομίες για χειρουργικό καθαρισμό της κοιλιακής κοιλότητας
καθώς και χειρουργική αποκατάσταση των ρήξεων των κοιλιακών σπλάχνων. Καταλήγοντας, θα αναφέρουμε ότι ο Καραϊσκάκης, αν και ήταν ένας εκφραστής των αντιλήψεων της προνεωτερικής εποχής, κατανόησε και προσαρμόστηκε στις απαιτήσεις της νέας εποχής. Αν και στην αρχή αντιδρούσε στην κυβέρνηση, έγκαιρα κατανόησε ότι οι καιροί έχουν αλλάξει και υπηρέτησε συνειδητά και πειθαρχημένα την νόμιμη εξουσία. Στις αρχές της Επανάστασης αμφισβήτησε την νόμιμη επαναστατική εξουσία στο πρόσωπο του Μαυροκορδάτου, του σπουδαιότερου Έλληνα πολιτικού που έδρασε στο επαναστατημένο τόπο και εκπροσωπούσε τον ξενόφερτο δυτικότροπο εξυγχρονισμό της ελληνικής πολιτικής και κοινωνικής ζωής, ενώ ο ίδιος ο γενναίος πολεμιστής εκπροσωπούσε τον τύπο του παραδοσιακού ένεπλου ηγέτη που αντλούσε την εξουσία του από τη δύναμη των όπλων. Ο χαρακτήρας και οι δεξιότητες του Καραϊσκάκη διαμορφώθηκαν μέσα στις φλόγες του αγώνα, σε αντίθεση με τους μεγάλους της Επανάστασης που ήταν ήδη γνωστοί πριν από την έναρξή της. Πριν την έναρξη της Επανάστασης, ο Καραϊσκάκης δεν ήταν μόνο παρά ένας από τους κλέφτες και αρματολούς της εποχής, που μοναδική του έννοια ήταν το αρματολίκι των αγράφων, χωρίς να μπορεί να κατανοήσει πλήρως τις εθνικές ιδέες. Η περίπτωσή του είναι χαρακτηριστική των αλλαγών και των μεταρρυθμίσεων που επέφερε η Επανάσταση του 1821 στον τρόπο άσκησης της εξουσίας και στις σχέσεις μεταξύ όλων όσων διαχειριζόταν ή είχαν βλέψεις να τη διαχειριστούν ποικιλοτρόπως στο μέλλον. Έχοντας ήδη όλα τα προτερήματα και τα ελαττώματα της ελληνικής φυλής, ο Καραϊσκάκης αποτέλεσε σύμβολο λεβεντιάς και γνήσιο πατριωτισμού και υπήρξε ο εκδικητής των ταπεινών και ο προστάτης των αδικημένων. Γνώριζε το πώς να κερδίσει την αγάπη και τον σεβασμό των συμπατριωτών του, ήξερε να βραβεύει τους ανδριωμένους και να επικρίνει τους δειλούς. Αν και φιλάσθενος, διέτεδε δύναμη ψυχής και σκληρή θέληση. Φιλόδοξος και υβριστής, βομολόχος και ευγενής, ήταν ότε μεν άγγελος, οτέ δε διάβολος, όπως έλεγε και ο ίδιος. Η δράση του τον απογείωσε σε σύμβολο πανελλήνιας εμβέλειας. Τον έκανε σημαντικό και ως άνθρωπο και ως σύμβολο, διδάσκει, καθοδηγεί, παραδειγματίζει και εμπνέει. Ο ήρωας έβαζε πάνω απ' όλα την πατρίδα. Αγωνιζόταν για αυτή με όλες του τις δυνάμεις, καταφέροντας να κερδίσει αγνούς πολεμιστές που εντάσσονταν στο στράτευμά του, αλλά και να γίνεται μισητός από ανθρώπους που στις μέρες του διαχειριζόταν τη τύχη του αγώνα, είτε στρατιωτικά είτε πολιτικά. Αντιφατικά είναι και τα αισθήματα που προκάλεσε σε διάφορες περιστάσεις. Μισήθηκε από τον Μαυροκορδάτο, αλλά εκτιμήθηκε από τον Κολέτη. Ευσεβής και θεοφοβούμενος κατέφυγε αρκετές φορές σε μοναστήρια για να αναρρώσει και δεν δίστασε να μιλήσει στην Παναγιά. Απλά ανθρώπινα, όπως μιλούσε στους ανθρώπους που ήταν γύρω του. Κυρίες και κύριοι, στην ιστοριογραφία για την Ελληνική Επανάσταση, η ζωή του Καραϊσκάκη αποτελεί μοναδική όσο και τραγική περίπτωση. Από όλους τους πρωταγωνιστές του πολυετούς αγώνα είναι ο μοναδικός που έδρασε όντας σοβαρά ασθενής, πάσχοντας από μία ανίατη και βασανιστικά επώδυνη νόσο. Στο πάνθεον των ενόπλων αγωνιστών της παλιγενεσίας μας, αναμφίβολα περίοπτη θέση καταλαμβάνει και ξεχωρίζει η μορφή του Γεωργίου Καραϊσκάκη, το Αχιλλέα της Ρωμιοσύνης, του γένου στο καμάρι της Καλογριάς ο γιος. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.